και 85-81. Γιαννάκης, ο Άρης που θα επιδιώξει μια γρήγορη επίθεση. Γιαννάκης θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι του ΠΑΟΚ. 85-83, 9 δευτερόλεπτα. Σέλερς θα κάνει κακή μεταβίβαση. Ο Αγγελίδης θα κλέψει την μπάλα. Γιαννάκης του 3 πόντων είναι εύστοχο και ο Άρης στην εκπνοή του αγώνα θα πάρει το παιχνίδι. Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, το μόνο που έχω να πω εγώ είναι ότι το τέλος ενός τέτοιου αγώνα μόνο ένα μεγάλο άθλημα σαν το μπάσκετ μπορεί να το προσφέρει. Το τι γίνεται μέσα στο Αλεξάνδριο. Δεν ξέρω αν μπορεί ο Νέστορας ο Παβέλας να έχει τη δυνατότητα να μας ξαναδείξει αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα. Παναλαμβάνω ότι σε αυτά τα παιχνίδια δεν υπάρχουν νικητές, δεν υπάρχουν ηττημένοι. Ο μεγάλος νικητής είναι το μπάσκετ και αυτές οι δύο μεγάλες ομάδες που τις εκπροσωπούν. Βλέπετε τον Μπάρλοου, ο οποίος κάνει κακή μεταβίβαση. Θα κλέψει ο Αγγελίδης, θα δώσει στον Γκάλι. Ο Γκάλης θα δώσει την μπάλα στο Γιαννάκη. Ο Γιαννάκης έξω από τα 6-25. Ευστοχή και ακριβώς στην εκπνοή του παιχνιδιού ο Άρης, με συγχωρείτε, θα πάρει μια πολύ σπουδαία αποφασιστική νίκη. Έτσι λοιπόν ο Άρης παίρνει ένα νέο προβάδισμα με 3-2. Παναλαμβάνω, ό,τι και να πει κανείς για ένα τέτοιο παιχνίδι είναι λίγο. Πολύ μεγάλο παιχνίδι. Νομίζω ότι αξίζει συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά, σε όλους τους αθλητές και των δύο ομάδων, και του ΠΑΟΚ και του Άρη, στους τεχνικούς τους. Παναλαμβάνω ότι τη συγκίνηση αυτή μόνο ένα άθλημα σαν το μπάσκετ μπορεί να τη δώσει. Και ο Νέστορας Παβέλας από άλλη κάμερα μας ξαναδίνει ξανά τα τελευταία δραματικά δευτερόλεπτα. Ο Αγγελίδης, που είναι η αποκάλυψη του παιχνιδιού σήμερα, κλέβει την μπάλα, δίνει στον Γκάλι, ο Γκάλης στο Γιαννάκη, ο Γιαννάκης βλέπετε ευστοχή σε σουτ 3 πόντων και κάνει το τελικό σκορ 86-85 για τον Άρη. Να επιστρέψουμε όμως, κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, στην Παιανία.